Η προσευχή σωτηρίας για τα παιδιά. Γεια σας φίλοι. Σήμερα θα μάθουμε για μια προσευχή που μας συνδέει με τον Ιησού. Η προσευχή αρχίζει αναγνωρίζοντας ότι όλοι είμαστε αμαρτωλοί. Είναι φυσιολογικό. Μα να πιστεύουμε ότι ο Ιησούς πέθανε για εμάς στον Σταυρό, ώστε να σωθούμε. Ζητάμε συγχώρεση για τις αμαρτίες μας από τον Ιησού. Είναι μια πολιτική στιγμή. Ανοίγουμε τις καρδιές μας στον Ιησού, επιτρέποντας του να γεμίσει τις ζωές μας με αγάπη. Δεχόμαστε τον Ιησού Χριστό ως Κύριο και Σωτήρα μας. Είναι μια μεγάλη απόφαση. Ευχαριστούμε τον Ιησού για τη συγχώρεση των αμαρτιών και την αιώνια ζωή. Ας δώσουμε ευχαριστίες. Είναι μια στιγμή χαράς και ελπίδας. Συνοψίζοντας, η προσευχή μας ενώνει ως φίλους του Ιησού. Πόσο όμορφο. Μπορούμε να μιλήσουμε με τον Ιησού οποιαδήποτε στιγμή. Μας ακούει. Η προσευχή είναι σαν ένα κλειδί που ανοίγει την πόρτα σε μια ειδική φιλία μαζί του. Με πίστη και εμπιστοσύνη μπορούμε πάντα να στραφούμε στον Ιησού και να του μιλήσουμε. Μοιραζόμαστε αυτή την προσευχή με τους φίλους μας και μιλάμε για τον Ιησού μαζί. Μαθαίνουμε περισσότερα για αυτόν από τις ιστορίες της βίβλου. Ποτέ δεν είναι νωρίς να βιώσουμε την αγάπη και την καλοσύνη του Ιησού. Καθένας μπορεί να συμμετάσχει σε αυτή την ιστορία σωτηρίας. Η αποδοχή του Ιησού μας εντάσσει σε μια μεγάλη οικογένεια. Μας διδάσκει την καλοσύνη και τη φροντίδα για τους άλλους. Όπως κάνει και για μας. Η προσευχή σωτηρίας είναι ένα όμορφο δώρο γεμάτο ελπίδα και φως. Μην ξεχνάτε να προσεύχεστε και να ανοίγετε την καρδιά σας στον Ιησού καθημερινά. Η προσευχή σωτηρίας ξεκινά μια εκπληκτική περιπέτεια με τον Ιησού. Μπορούμε να δείξουμε την αγάπη μας για Αυτόν με διάφορους τρόπους, όπως την τέχνη. Συμμετέχουμε στη χαρά μας τραγουδώντας και μοιράζοντας καλά νέα για τον Ιησού. Σαν φίλοι, μοιραζόμαστε γνώσεις και μεγαλώνουμε στην αγάπη του Ιησού. Η κοινότητα πίστης είναι ένα μέρος όπου μπορούμε να στηρίζουμε ο ένας τον άλλο. Θυμηθείτε, ο Ιησούς είναι πάντα μαζί μας. Δεν είμαστε ποτέ μόνοι. Η ζωή με τον Ιησού είναι μια συναρπαστική και χαρούμενη περιπέτεια. Μπορούμε να μιλάμε μαζί του οποτεδήποτε και οπουδήποτε. Έτσι, όταν τελειώσετε, μην ξεχάσετε ότι ο Ιησούς πάντα σας αγαπά και σας νοιάζεται. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Τα λέμε σύντομα, φίλοι. Αντί. Η προσευχή σωτηρίας. Κύριε Ιησού, ξέρω ότι είμαι αμαρτωλός. Πιστεύω ότι πέθανες για μένα στο Σταυρό ώστε να μπορώ να σωθώ. Αυτή τη στιγμή σας ζητώ να μου συγχωρήσετε όλες τις αμαρτίες μου. Σας ανοίγω την καρδιά μου. Στην καρδιά μου, Κύριε Ιησού. Σε δέχομαι ως Κύριο και Σωτήρα της ψυχής μου. Σε ευχαριστώ, Ιησού, που συγχώρεσες τις αμαρτίες μου και μου έδωσες ζωή. Στο όνομα του Ιησού, αμήν. Ιστορίες της βίβλου, διδασκαλίες και παραβολές του Ιησού, ελάτε να ακούσετε τα λόγια του Ιησού στο spokenwordsofjesus.com